Κάθε μέρα, χιλιάδες οδηγοί στις μεγάλες πόλεις αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα. Πού να παρκάρουν? Τώρα υπάρχει λύση. Με τα προηγμένα συστήματα αναβατορίων και πλατφορμών στάθμευσης της Βιομάν, αξιοποιούμε κάθε διαθέσιμο χώρο και σου προσφέρουμε έξυπνες, ασφαλείς και αξιόπιστες λύσεις. Αναβατόρια αυτοκινήτων, έξυπνα συστήματα πολλαπλών επιπέδων και καινοτόμες λύσεις που αλλάζουν τα δεδομένα. Η Βιομάν είναι ο κατασκευαστής που μπορείτε να εμπιστευτείτε. Κατασκευάζουμε τα προϊόντα μας απευθείας για εσάς, εξασφαλίζοντας την καλύτερη ποιότητα στις καλύτερες τιμές. Τέρμα η ταλαιπωρία. Απόκτησε και εσύ το δικό σου σύστημα στάθμευσης και δες τη ζωή σου να αλλάζει. Βιομάν. Λύση στάθμευσης απευθείας από τον κατασκευαστή. Καλέστε μας σήμερα για δωρεάν εκτίμηση.